Καλημέρα. Ονομάζομαι Στέφανος Κουτσούκης και είμαι πιστοποιημένος εκπαιδευτής σε ΟΠΕΠ με αριθμό Μητρώου ΕΒ1457. Η ενότητα που θα ασχοληθούμε σήμερα είναι η επεξεργασία κειμένου με χρήση του δημοφιλής Word. Πάμε να δούμε τους γενικότερους στόχους του μαθήματος. Στόχοι του μαθήματος γενικά είναι να μάθετε να επεξεργάζεστε το κείμενο με την εφαρμογή MS Word. Το μάθημα θα σας βοηθήσει να κατανοήσετε τις βασικές λειτουργίες που έχουν σχέση με τη δημιουργία, αποθήκευση, μορφοποίηση και εκτύπωση εγγράφων όπως επιστολών, υπομνημάτων και απλών αναφορών. Να αποκτήσετε εμπειρία στη χρήση βασικών επιτραπέζων εκδόσεων όπως τα γραφικά, οι πίνακες και οι συγχώνευση αλληλογραφίας. Περνάμε τώρα στους ειδικούς στόχους του μαθήματος. Με την ολοκλήρωση αυτού του μαθήματος θα μπορείτε να ξεκινάτε και κλείνετε την εφαρμογή του Word. Δημιουργείτε, να αποθηκεύετε, να επεξεργάζεστε, να προεπισκοπείτε και να εκτυπώνετε έγγραφα. Να χρησιμοποιείτε ένα πρότυπο για τη δημιουργία ενός εγγράφου. Να χρησιμοποιείτε το online σύστημα βοήθειας. Να μάθετε να χρησιμοποιείτε τη μορφοποίηση τόσο για κείμενο όσο και παραγράφους. Να ορίζετε στυλοθέτες και εσοχές. Να δημιουργείτε λίστα με κουκίδες και αρρύθμιση. Να εφαρμόζετε στυλ μορφοποίησης. Να ελέγχετε την ορθογραφία σε ένα έγγραφο. Να βρίσκετε και να αντικαθιστάτε το κείμενο. Να δημιουργείτε κεφαλίδες και υποσέλιδα. Να χρησιμοποιείτε την πολύ δυνατή και ενδιαφέρουσα λειτουργία της συγχώνευσης αλληλογραφίας. Αυτοί θα είναι οι στόχοι του μαθήματος. Ελπίζω σε μια καλή συνεργασία. Καλή σας συνέχεια.